να πάμε. Προσπαθούμε να μπούμε. Θα μπούμε άραγε. Έλα μωρέ, να. Α, όχι, πάτησα κλειδιά. Ωραία πάλι. 39, 27, 4. Έλα. Άντε, μπράβο. Και όλα τα μαγαζιά. Πού πάμε, μαράκι? Πάμε, Βέτα. Άνω Σύρο. Είμαστε από το πρωί στη Σύρο. Δεν πάμε Άνω Σύρο. Σύρο του Σκέτου πάμε. Πάμε στο πανηγύρι. Α, ναι, πάμε στο πανηγύρι. Και μετά Άνω Σύρο. Ας πάμε πρώτα στο πανηγύρι και βλέπουμε για μετά. Ωραία, είμαστε από το πρωί εδώ, αλλά έχουν γίνει τόσα πράγματα που θα τα διηγηθούμε κάποια στιγμή μέσα στο vlog. Οπότε. Αν ζήσουμε. Σταμάτα. Οπότε, πάμε Σύρο. Συγγνώμη να ρωτήσω κάτι για το πανηγύρι, καλά πάμε. Αν δεν πάει καλά, περάστε. Θάλασσα. Έχουμε ένα τεράστιο πρόβλημα. Επισκέπτη έχουμε μόνοι. Κοίτα αυτό εκεί. Και παλεύουμε τώρα όλες. Ποια θα τη σκοτώσει? Τεράστια. Λέγε ρε. Ρε μαλάκα, δεν το έχεις πει. Όπα. Δεν ανησυχείτε για τίποτα. Όχι, άνοιξε την πόρτα. Όχι, Άνοιξε την πόρτα, πάω. Ρε, θα κυκλοφορήσει εδώ μέσα, Μαρία, πάρξε την πόρτα. Άνοιξε την πόρτα για να δει ότι μπορεί να φύγει. Μη φωνάζεις. Και την ξυπνήσεις. Ω μαλάκα, δεν μπορώ. Καταρχάς, δεν μπορούμε να βγούμε, είμαστε εγκλωβισμένοι. Ναι, άνοιξε την πόρτα. Η κατσαρίδα έχει βάλει λεφτά εδώ μέσα. Θεέ μου, δεν αντέχω. Μαλάκα, είναι πολύ κοντά στην πόρτα. Όχι, μην Εντάξει, είσαι αλλά δεν έχει χρόνο, στέλνω. Πώς με την πέτρα. Έλα, εσύ εδώ. Τι τραβάω. Ναταλία, έλα. Κράτα με. Τι φοβάμαι τις κατσαρίδες. Τι θέλετε να κάνετε? Τι θέλετε να κάνετε? Να σκοτώσει την κατσαρίδα. Να σκοτώσουν την Βασικά μπορεί και να μην. Πλάκα κάνει. Όχι, όχι με αυτό. Δεν θα το κουμπάω αυτό Θα μετά. τη χτυπήσω εδώ για να φύγει, ρε φίλε. Θα την τρομάξω με αυτό να πέσει κάτω και θα τη σπρώξουμε. Για μένα δεν τα έχουμε σανάκια, έχει πάει. Διώξτε την με το κοντάρι. Είναι με το κοντάρι, ακριβώς. Τι έχει με το κρασί? Το Διώξτε να πέσει κάτω. Όχι, κλείστε τα. Θα κουμπίσω το κοντάρι, ρε μαλάκα. Πιάνουμε με τα χέρια μας την κάρτη. Όχι το κοντάρι, με το κάτω της κούπας. Δεν θα την ακουμπήσω. Πάνω δεν μπορεί να πάει. Μόνο κάτω μπορεί να πάει έτσι όπως έχει κάτσει. Μπορεί να πάει και πάνω. Εκτός αν πετάει. Α, καλά. Λοιπόν, όχι, δεν θα πας μέσα. Η ώρα θα δεις. Ναι, Έλα, ρε. σκοτώσω. Δεν μπορώ με τη Μαρία, ρε φίλε, γιατί η Μαρία θα κάνει μαλακία. Ωραία, τι να κάνω? Δυνατά Μπράβο, ρε, είναι. πέτυχε το κόλπο σου. Ναι, μην πετάς πέτρες.
Εγώ θα το κάνω, αλλά αν πετάξει. Εξαφανιζόμαστε όλα. Παιδιά, είναι τόσο. Αν Παιδιά. πετάξει, πάει άλλος να προσπαθήσει. Πείτε αν πετάξει, γιατί δεν βλέπω. Εγώ επίτηδες τα έχω βγάλει, να μην το βλέπω. Ωραία, πάμε. Βάλτε τα γυαλιά σου. Σιγά σιγά, κάνει κάτι. Μπράβο. Μπράβο, κλείσε. Και κλείδωσε. Η πέτρα. Πέτρα. Πήγα από την πέτρα. Πίσα. Κάπου χαμένη, Ντίνα. Ready? Όχι, δεν θέλει κι άλλο λίγο. Μπράβο, ρε, είσαι. Δεν θέλει. Γεια μας, κορίτσια. Είμαστε Σύρο. Είμαστε βέβαια από χτες το βράδυ, χθες το πρωί. Έχουμε έρθει. Είχαμε μια πολύ περίεργη μέρα γιατί ήμασταν άυπνες. Επειδή ήρθε η κολλητή μου από Γερμανία και έφτασε 2 η ώρα το βράδυ στο αεροδρόμιο. Οπότε αεροδρόμιο, καθυστερήσεις, όλα αυτά μέχρι να μαζευτούμε, να είμαστε 6 ώρα στον Πειραιά. Καταλήξαμε άυπνες. Φτάσαμε στο νησί εν τέλει. Πήγαμε να κάνουμε τον μπανάκι μας. Και μετά είχαμε μια πάρα πολύ κακή εμπειρία με ένα σουβλατζίδικο που μας χάλασε λίγο τη μέρα. Ήμασταν και ταλαιπωρημένες. Βγήκαμε το βράδυ και για ένα κοκτέιλάκι, αλλά ήμασταν πτώματα, δεν το ευχαριστηθήκαμε τη μέρα, λόγω αϊπνίας. Και οπότε σήμερα ξεκινάει η μέρα. Περάσαμε πάρα πολύ ωραία. Πήγαμε για το μπανάκι μας το πρωί, το καφεδάκι μας, την πυρίτσα μας, το φαγητάκι μας. Πήγαμε και φάγαμε σε ένα πάρα πολύ ωραίο εστιατόριο με ζωδοπωλείο. Και έβγαλα μερικά πλάνα, τα φαγητά που φάγαμε και όλα αυτά. Αν έρθετε Σύρο να το επισκεφτείτε, είναι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα θα βγούμε άλλο για ένα ποτάκι. Παίζει να πάμε στον Απέργη, δεν είμαστε ακόμα σίγουροι, που είναι σε ένα μπιτσόμπα εδώ κοντά που μένουμε. Παράλληλα θέλω να δημαστώ λίγο γιατί θα βγούμε σε λιγάκι. Ναι, γενικά εγώ Σύρο. Έχω ξανάρθει. Είχα έρθει πριν 3 χρόνια με τα αγόρι μου. Περάσαμε φανταστικά, έγινε από τα αγαπημένα μας νησιά. Και οι φίλες μου τώρα δεν είχαν έρθει, οπότε είπαμε να ξανάρθουμε. Εγώ βασικά να ξανάρθω. Οι φίλες μου δεν είχαν ξαναέρθει. Μια και χωρίζεις και από εδώ. Πιστεύω ότι όταν πηγαίνεις στον τόπο σου είναι μαγικά. Νιώθεις λες και είναι ο τόπος σου, ρε παιδί μου, και δεν έχεις πάει ποτέ. Και ας έχεις απλά ρίζες. Τέλος πάντων, κλείσαμε ένα δωμάτιο, το οποίο δεν ήταν αυτό που περιμέναμε εν τέλει, γιατί ήταν κάπως πιο οικονομικό και μάλλον ότι πληρώνεις παίρνεις, γιατί πραγματικά δεν ξέρω, είναι λίγο περίεργο. Επίσης χτες είχαμε μια κατσαρίδα στο δωμάτιο, τώρα 5 κοπέλες, δεν ξέραμε πώς να τη διώξουμε, είχαμε φρικάρει, εντάξει, εν τέλει τα καταφέραμε. Γενικά έχουμε τις γκατιμιές μας, η Ναταλία η φίλη μου έπεσε, πήγε να βγει από το αμάξι και έπεσε, φάγε τούμπα, ευτυχώς δεν χτύπησε, γι' αυτό γελάω. Οι άλλοι μας οι φίλοι τρεχημίτη της είναι κρυωμένοι, δεν ξέρω, ελπίζω να μην καταλήξει καμιά βροχίτιδα ή κάτι. Και είναι λίγο δύσκολα τα πράγματα τώρα. Ελπίζω να πάνε όλα καλά και αυτά. Σε ρωτευτώ ξανά κάθε βράδυ του Σαββάτου εξαιτίας σου. Θα ξαφνικουνάνε οι λέξεις, εγώ πεθαίνω και εσύ θέλεις να παίξεις. Να μην τελειώσεις μόνο εσύ μπορείς. Να με τελειώσεις, μην μου το αρνηθείς. Στο στήθος μου μη φοβηθείς,
μαχαίρι να καραβώσεις μαζί τώρα. Είσαι ό,τι έχω και δεν έχω. Σου φωνάζω, άκουσε εμένα. Άλλος μια φυλάει με φίλοι που φιλούσα εγώ. Θα πρέπει, που σε χρειάζομαι. Θα ακολουθήσω μια ημέρα. Κατάργησα για σένα σταθμούς και σύλλογο. Εγώ μέχρι θανάτου ερωτεύτηκα. Σε σένα και με πάει όλα τα βήματα. Κι ας είναι να περάσω. Σε περιμένουμε όλες ρε φίλε. Σε περιμένουμε όλες. 3 δευτερόλεπτα. Πάντα. 3 και 3 και 3 και 3. Δεν είναι 3 και 3 και 3. Να σου πω τι είναι αυτό. Πού πάμε? Δεν ξέρω, δεν αποφασίσατε. Όχι. Έλα. Έχεις δίκιο, δεν θα ψωνίσω. Μαλάκα, με τρόμαξες. Να το σπίτι. Αυτόν τον τρόμαξε. Αριστερά. Περίμενε, στο παιδιάρικο. Εντάξει, θα βρούμε τώρα. Πιο πέρα. Θα βρούμε μπροστά μας, μπορεί, μια χώρα. Αλλά όμως τώρα τα έχεις πάνω σου. Αυτό ρε μαγαζά. Ποσειδονία, Βέτα, θυμάσαι λίγο το... Αριστερά θα κάνεις. Είναι που τους έμαθες στους δρόμους εδώ. Καλημέρα. Πλέον είμαστε τρίτη μέρα στη Σύρο. Πάμε. Αφήσαμε τα κορίτσια, ξυπνήσαμε πάρα πολύ αργά. Έχει πάει 1 η ώρα και δεν βρίσκουμε πουθενά να κάτσουμε. Βρήκαμε τώρα κάτι, αφήσαμε τα κορίτσια και εμείς ψάχνουμε να παρκάρουμε. Θα κάνουμε το μπανάκι μας και μετά θα πάμε να φάμε κάτι και τώρα θα πάμε να Σύρο. Είμαστε 3 μέρες Σύρο. Θα πάμε να Σύρο. Φεύγουμε από παραλία. Λέμε σήμερα, επειδή η Μαρία θα φύγει 10 η ώρα, να μην φάμε για μεσημέρι, γιατί ήδη έχει πάει αργά, να πάμε στο δωμάτιο, να κάνουμε ένα μπανάκι και μετά να ετοιμαστούμε να πάμε να ρίχνουμε Σύρο που δεν έχουμε πάει τόσες μέρες και να φάμε εκεί πέρα κάτι για να την πάμε και μετά στο λιμάνι για να φύγει και μετά να συνεχίσουμε με το βράδυ μας. Και εμάς μια μέρα μας έμεινε αύριο. Εσύ, πονάω εδώ πέρα, έχω πάθει. Νομίζω όλες μας έχουν κοκκινήσει. Έχεις καεί, ναι. Εδώ έχω καεί. Ναι. Εδώ με πονάει. Εντάξει, θα βάλουμε Oscar σαν Ωραία, εντάξει. Να βάλουμε τις ζώνες μας ωραία. Ζενούλα πάντα. Εννοείται. Πείτε ένα καλησπέρα ρε κορίτσια. Ρίνα, Χάρηκα. Μαρία, Νατάσα και Ναταλία. Η Ναταλία είναι η ξενιτεμένη της παρέας που ήρθε από Γερμανία. Πώς περάσατε σήμερα? Είχε την ησυχία. Η πιο χαλαρή μέρα. Είχε την ησυχία που πιστεύω ότι χρειαζόμαστε. Όντως. Αν και εγώ πιστεύω αξίζει να ξαναπάμε Γαλλίσα. Που πήγαμε χθες. Ναι, εννοείται και θα πάμε. Εσύ το κινητό της.
μπουκαλάκια. Ό,τι να είναι. Άρια. Τι θες να κάνουμε, ρε μαλάκα? Το έχω κάνει κι εγώ. Οργανωμένη να τας. Έχουμε έρθει διακοπές, έχουμε ρωστήσει όλες. Εγώ την Τίνα όχι, αλλά όλες οι γόνοι μας κάτι έχουν. Α, δεν τα έχω φέρει όλα με τα κουπάκια. Έχω χαρτάκι Οργανωμένη. για τις μισούλες. Έχω μαζί λιζοπαΐν. Έχει golden flu. Δεν τα έχω μαζί. Ωραία, περνάμε. Εδώ φάγαμε και μια τούμπα. Ότι έχω ρεστήσει, αυτό φταίει το air condition, δεν φταίει η Νατάσα. Ναι. Εσύ το air condition το δικό σου. Ναι, εγώ ξέρετε χρόνια Άμα ότι σας δεν είχα μπορώ να κολλήσει, κολλήσω. θα είχατε κολλήσει όλες. Ναι, όντως. Και εγώ με την Νατάσα δεν είναι. Εσύ είσαι άλλωστε, με το κοντισιόν, με το δικό σου. Όχι, μα δεν σου είπα. Όχι, εγώ σου λέω Εγώ το έχω δικό σου. ρεστήσει από άλλο air condition, όχι το air condition. Κοίτα, σήμερα κρυώνα κι εγώ. Α, πάλι καλά. Αλλά κρυώνα Μαλάκα. γιατί το είχαμε στις 21 με κλειστή πόρτα και είχε πάρει ήδη κρύο το δωμάτιο. Ενώ χτες που το είχαμε στις 20, προχτές που το είχαμε στις 26. Ναι, αλλά την πρώτη μέρα. Την πρώτη μέρα είχαμε πέρασε στις 21, ναι, είχε κρύο. Και γιατί το ξανακατέβασες? Το κατέβασα γιατί τον μπήκαμε στο δωμάτιο και είχε πάρα πολύ ζέστη. Μένουμε τρεις στο δωμάτιο. Δύο έχουμε φύγει έργο και άλλοι Να έχουν καπώ γίνει πότε το 21. κατέβα. Έχω πάθει και αρχινικό. Ξανά μανά, Ελλάδα, Σύρο μαζί. Δεν πάει. Ναι, αλλά είναι υπέροχη η Σύρος, πες το και αυτό. Η Σύρο είναι υπέροχη, σε μένα δεν πάει. Είναι λίγο Ό,τι γκρινιάρα. πάθαμε εμείς με την Τίνο. Ναι, ισχύει αυτό. Ναι, αλλά θα πεις δεν ξαναπάω Τίνο. Όχι. Κοίτα, όταν έφυγα από την Τίνο, μια γαλήνη την ένιωσα μέσα μου. Εντάξει, ναι. Να φτιάξουμε στην πόλη ακρογιαλιά. Εσύ μονάχα έχεις σημασία. Τελευταία μέρα Σύρο, ξεμαγιασμένες. Για μένα είναι πρώτη. Εσένα είναι πρώτη και τελευταία. Ναι, γιατί είχαμε ένα μικρό πρόβλημα. Ήρθε η Γκρέτα να κάνει έκπληξη στην Ναταλία και εγώ τράβαγα, αλλά τελικά δεν τράβαγα. Οπότε, εκπλήξου λίγο Ναταλία. Που σου έκανε έκπληξη. Ναι, κάπως έτσι έκανε όντως. Απλά δεν το τράβηξα, γιατί είμαι ηλίθια. Και τώρα πάμε Άνω Σύρο να πιούμε ένα κοκτέιλ, κάτι. Αλλά δεν είμαστε για πολλά γιατί αύριο φεύγουμε. Πολύ ήσυχα μου φαίνεται. Περιμένετε ρε, πού πάμε, προς τα που πάμε. Από εδώ είχαμε πάει. Ωραία. Και μετά πάμε και από εκεί. Εγώ νομίζω ότι έχουμε κρυώσει τα πάντα. Και εγώ αυτό Είναι μόνο πιστεύω. για το ηλιοβασίλεμα. Αποκλείεται. Αφού λένε 2,5 ώρα δεν κλείνουμε. Λέτε να είμαστε μόνοι μας στην Άνω Σύρο. Ναι. Παρά εγώ με τον Παύλο έχω πάει και αργά. Ναι, αλλά σε χωρί Ιούλιο. Ναι, είχαμε έρθει όλοι. Και γιατί έχει τόσο πάρκινγκ κάτω. Άδεια η Άνω Σύρος. Κοίτα, πόσο μαγαζάκια ήταν αυτό. Αυτά είναι. Ναι, αλλά αυτά είναι μαγαζάκια που πουλάνε, δεν είναι μπαράκια. Να, ακούμε μουσική ορίστε. Αλλά είναι άδεια. Είναι η άλλη μεριά, είναι η εκκλησία των Ορθόδοξων. Και από εκεί, στην Άνω Σύρο, είναι η εκκλησία των Καθολικών. Γιατί η Σύρος έχει κυρίως καθολικούς. Τίνα, τι κάνεις, κυνηγάς σκότες. Πού είναι? Με βγάζεις. Έλα έτσι πως είμαι. Δεν πειράζει, πάντα έτσι.
σταματήσεις να οδηγείς. Ναι, ισχύει. Μια μέρα μακριά από το αμάξι. Το λιτσάκι είναι χάλια. Γεια σας. Έχει αρρωστήσει η κακομοίρα. Δεν θέλω λοιπόν. Δεν πειράζει. Δεν θέλω αυτή τη ρουτίνα. Του χρόνου πάλι, κορίτσια. Του χρόνου διακοπές. Μόνο διακοπές. Ναι, ρε φίλε, κανένα παρνασό, ράφα. Εντάξει. Το χειμώνα. Θα έχουμε να περιμένουμε κάτι. Πότε παίρνεις άδεια εσύ? Φτάσαμε στο λιμάνι του Πειραιά. Αυτές ήταν οι διακοπές μας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ελπίζω να περάσετε πάρα πολύ όμορφα όπως και